Μια φορά και έναν καιρό, ένα ποντίκι, ένα πουλί και ένα λουκάνικο έμεναν μαζί στο σπιτικό τους. Το συντηρούσαν όλοι μαζί, αφού ήταν πολύ αγαπημένα, και στο σπιτάκι τους βασίλευε ειρήνη και ευτυχία αφού ο καθένας έκανε τη δουλειά του. Η δουλειά του πουλιού ήταν να πετάει κάθε μέρα στο δάσος και να φέρνει στο σπίτι ξύλα. Η ποντικίνα έπρεπε να κουβαλάει νερό από το πηγάδι, να ανάβει τη φωτιά και να ετοιμάζει το τραπέζι. Και το λουκάνικο είχε αναλάβει το μαγείρεμα. Μα σε αυτόν τον κόσμο όποιος περνάει καλά με αυτά που έχει, δεν τα εκτιμά και θέλει να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό. Έτσι, μια μέρα το πουλάκι συνάντησε κατά τύχη ένα άλλο πουλί στο δάσος, το οποίο αρχικά του είπε για το πόσο ωραία ζωή έκανε. Και μετά συνέχισε λέγοντας: «Είσαι πολύ κουτός, να κουράζεσαι τόσο πολύ και να κουβαλάς τα ξύλα από το δάσος». Οι άλλοι δύο σε εκμεταλλεύονται γιατί κάνουν εύκολες δουλειές στο σπίτι. Γιατί όταν η ποντικίνα άναβε τη φωτιά και έβγαζε νερό από το πηγάδι, καθόταν στο σαλόνι ως την ώρα που έπρεπε να ετοιμάσει το τραπέζι. Και το λουκάνικο, που ήταν ο μάγειρας, έπρεπε μόνο να στέκεται κοντά στην κατσαρόλα για να βλέπει το φαγητό να ψήνεται. Όταν έφτανε η ώρα να δειπνήσουν, το λουκάνικο έμπαινε μέσα στην κατσαρόλα, στριφογύριζε λίγο ανάμεσα στα λαχανικά και έτσι το φαγητό γινόταν νόστιμο και έτοιμο. Έπειτα, ερχόταν το πουλάκι από το δάσος με τα ξύλα. Κάθονταν όλοι στο τραπέζι να φάνε. Μετά πήγαιναν στα κρεβάτια τους όπου κοιμόντουσαν ευχαριστημένα ως την άλλη μέρα το πρωί. Ζούσαν μια αληθινά όμορφη ζωή. Όμως, την επόμενη μέρα, επειδή πίστεψε όσα του είπε ο φίλος, το πουλάκι αρνήθηκε να πάει στο δάσος να κουβαλήσει ξύλα. Αρκετά είχε γίνει υπηρέτης των άλλων, είπε. Είναι καιρός να αλλάξουν τα πράγματα, να κάνει ο καθένας μια διαφορετική δουλειά για αλλαγή. Η ποντικίνα και το λουκάνικο προσπάθησαν να το μεταπείσουν, αλλά το πουλάκι ήταν αμετάπιστο. Επειδή ήταν ο αρχηγός του σπιτιού, τους είπε ότι πρέπει να κάνουν μια προσπάθεια τουλάχιστον. Έτσι, έριξαν κλήρο. Το λουκάνικο ανέλαβε την υποχρέωση να πηγαίνει στο δάσος για ξύλα, το ποντικάκι να μαγειρεύει και το πουλάκι να βγάζει νερό από το πηγάδι, να ανάβει τη φωτιά και να στρώνει το τραπέζι. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα όμως? Το λουκάνικο ξεκίνησε για το δάσος για ξύλα. Το πουλάκι άναψε φωτιά και το ποντικάκι έβαλε πάνω στη φωτιά την κατσαρόλα για το φαγητό. Ύστερα περίμεναν και τα δύο να γυρίσει το λουκάνικο στο σπίτι, με τα ξύλα για την άλλη μέρα. Μα το λουκάνικο αργούσε πάρα πολύ να φανεί. Οι άλλοι δύο ανησύχησαν. Σκέφτηκαν πως κάτι κακό θα έπαθε. Γι' αυτό το πουλάκι πέταξε στο δάσος να δει τι έγινε ο σύντροφός τους. Λίγο πιο πέρα συνάντησε έναν σκύλο. Ο σκύλος είχε δει το λουκάνικο, το είχε αρπάξει και το έτρωγε το δυστυχισμένο. Το πουλάκι έκανε παράπονα στο σκύλο για τη συμπεριφορά του, μα δεν κατάφερε τίποτε. Ο σκύλος ισχυρίστηκε ότι είχε δικαίωμα να φάει το λουκάνικο αφού το βρήκε στο δρόμο και πεινούσε. Λυπημένο, το πουλάκι μάζεψε τα ξύλα, τα φορτώθηκε και τα πήγε στο σπίτι όπου είπε στην ποντικίνα όλα όσα είδε και άκουσε. Ήταν και τα δύο πολύ στεναχωρημένα, μα αποφάσισαν να μείνουν μαζί και να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Και έτσι το πουλάκι ετοίμασε το τραπέζι, ενώ το ποντικάκι άρχισε να μαγειρεύει το φαγητό. Όταν πλησίαζε η ώρα να φάνε, η ποντικίνα πήδηξε μέσα στην κατσαρόλα, όπως συνήθιζε να κάνει το λουκάνικο, για να ανακατέψει και να νοστιμήσει τα λαχανικά. Μα, πριν προλάβει να φτάσει στη μέση του βραστού ζουμιού, έμεινε χωρίς τρίχες και χωρίς δέρμα, και στο τέλος το δύστιχο κάηκε και έχασε τη ζωή του. Όταν το πουλάκι θέλησε να φάει, δεν έβρισκε πουθενά την μαγείρισα, την ποντικίνα. Άφησε τα ξύλα στο πάτωμα και κοίταξε από εδώ και από εκεί, μα το ποντίκι είχε εξαφανιστεί. Επειδή είχε αφήσει απρόσεκτα τα ξύλα στα πάτωμα, αυτά έπιασαν φωτιά και σύντομα όλο το σπίτι καιγόταν. Το πουλάκι έτρεξε να φέρει νερό από το πηγάδι για να σβήσει τη φωτιά. Του ξέφυγε όμως ο κουβάς και έπεσε μέσα στο πηγάδι, τραβώντας και το πουλάκι μέσα.
Προσπάθησε να βγει έξω, αλλά μάταια. Το άμυαλο πουλάκι πνίγηκε στο νερό του πηγαδιού.